Η αιμορρίτιδα είναι η φλεγμονή των παραρρήνεων κόλπων και το αποτέλεσμα μιας μόλυνσης που οφείλεται σε ιό, βακτήρια ή μύκητα. Οι παραρρήνεοι κόλποι είναι κοιλότητες μέσα από τις οποίες περνάει αέρας και βρίσκονται πίσω από τα ρηνικά οστά, τα μάγουλα, το μέτωπο και τα μάτια. Καταπολεμήστε την αιμορρίτιδα με φυσικό τρόπο μέσα σε 5 μόλις μέρες. Η αιμορρίτιδα σπάνια εμφανίζεται σε υγιή αιμόρρεια. Όταν υπάρχει συμφόρηση στις αιμόρρειες διόδους ή όταν συγκεντρώνεται υπερβολική ποσότητα βλένας, τα βακτήρια και άλλα είδη μικροοργανισμών βρίσκουν τις κατάλληλες συνθήκες για να πολλαπλασιαστούν, προκαλώντας πόνο και φλεγμονή. Τι προκαλεί την αιμορρίτιδα? Όπως αναφέραμε παραπάνω, η αιμορρίτιδα οφείλεται σε συμφόρηση των αιμορρειών, δημιουργώντας ιδανικό περιβάλλον για βακτήρια και ιούς. Μπορεί επίσης να προκληθεί όταν οι μικροσκοπικές τρίχες στα αιμόρρεια δεν μπορούν να απομακρύνουν σωστά τη βλένα, με αποτέλεσμα διάφορες παθήσεις. Τα ανοίγματα των αιμορρείων μπορεί να είναι φραγμένα εξαιτίας της υπερβολικής παραγωγής βλένας, όπως όταν συμβαίνει στην περίπτωση που κάποιο άτομο πάσχει από κρυολόγημα ή αλλεργίες. Ένα παρεκκλίνον ρηνικό διάφραγμα, οι ειρηνικές άκανθες ή οι ειρηνικοί πολύποδες μπορούν επίσης να προκαλέσουν απόφραξη των αιμορρείων. Παράγοντες που αυξάνουν τον κίνδυνο για εμφάνιση αιμορρίτιδας, αλλεργίες ή αλλεργική ρινίτιδα. Ασθένειες που εμποδίζουν τη σωστή λειτουργία των ρηνικών κροσών. Απότομες αλλαγές στο ύψος, κατά της πτήσης ή της καταδύσης, για παράδειγμα, κιστική ίνωση. Εξασθενημένο ανοσοποιητικό σύστημα, ως αποτέλεσμα επιπλοκών του HIV ή της χημειοθεραπείας. Ανομαλίες των οστών του προσώπου. Διαβήτης. Ποια είναι τα συμπτώματα της αιμορρίτιδας? Όταν η αιμορρίτιδα είναι οξεία, τα συμπτώματα μπορούν να διαρκέσουν για 4 εβδομάδες ή λιγότερο. Αρχικά εμφανίζεται ως ένα κρυολόγημα που δεν βελτιώνεται ή που επιδεινώνεται μετά από 5 έως 7 μέρες. Είναι σημαντικό να δείτε ένα γιατρό, επειδή οι περιπτώσεις χρόνιας αιμορρίτιδας μπορούν να διαρκέσουν μέχρι και 3 μήνες. Μερικά από τα συμπτώματα περιλαμβάνουν δυσάρεστη αναπνοή και απώλεια της αίσθησης της όσφρησης, γενική αδιαθεσία και κόπωση, βήχας που χειροτερεύει το βράδυ, πυρετός, πονοκέφαλος, πονόλεμος και οπισθορηνική καταρροή, συμφόρηση και ρηνική καταρροή, ευαισθησία στο πρόσωπο, φυσική τρόπη καταπολέμησης της αιμορρίτιδας σε 5 μέρες. Ένα από τα πιο συνηθισμένα και επαναλαμβανόμενα συμπτώματα της αιμορρίτιδας είναι ο έντονος πονοκέφαλος και η πίεση πάνω από τη μύτη και τα φρύδια. Υπάρχουν πολλά προϊόντα ανακούφισης από τον πόνο για τη μείωση της δυσφορίας, όμως δεν είναι πάντα αποτελεσματικά. Έτσι, θα θέλαμε να σας παρουσιάσουμε μια εντελώς φυσική θεραπεία, η οποία χρησιμοποιεί ένα συστατικό με ιδιότητες που καταπραίνουν τα συμπτώματα της αιμορρίτιδας, ειδικά τους πονοκεφάλους. Πώς φτιάχνω αυτή την εντελώς φυσική συνταγή? Για να φτιάξετε αυτή την εντελώς φυσική συνταγή, θα χρειαστείτε χρένο και μια καλή ποσότητα μιλόξιδου. Βάλτε το χρένο σε ένα βάζο και ρίξτε από πάνω το μιλόξιδο. Μουλιάστε το για 10 μέρες σε θερμοκρασία δωματίου, ανακοινώντας το πότε. Όταν περάσει το συνιστόμενο χρονικό διάστημα, ανοίξτε το βάζο και εισπνεύστε βαθιά τη μυρωδιά του χρένου για 5 λεπτά. Τη νύχτα, μουσκέψτε ένα πανί με το διάλειμμα και τοποθετήστε το στο μέτωπό σας για ανακούφιση από τους οδυνηρούς πονοκεφάλους. Η θεραπεία αυτή μπορεί να συνεχιστεί για 5 μέρες. Θα μειώσει αισθητά τα συμπτώματα της αιμορρίτιδας. Ένας άλλος γρήγορος και απλός τρόπος είναι να βράσετε τριμμένο χρένο σε νερό. Όταν το νερό βράσει, βιάστε το σε ένα δοχείο, σκεπάστε το κεφάλι σας με μια πετσέτα και εισπνεύστε τους ατμούς για μερικά λεπτά. Η μέθοδος αυτή θα εξασφαλίσει άμεση ανακούφιση. Τι θα πρέπει να αποφεύγω αν υποφέρω από αιμορρίτιδα?
Αν υποφέρετε από αιμορρίτιδα, θα πρέπει να αποφεύγετε τα ταξίδια με αεροπλάνο και τις ακραίες θερμοκρασίες. Αποφεύγετε τις απότομες αλλαγές στη θερμοκρασία και εγκαταλείψτε τις κακές συνήθειες όπως το κάπνισμα. Επιπλέον, θα πρέπει να πλένετε συχνά τα χέρια σας και να αποφεύγετε τα αντιβιωτικά που δεν σας έχουν συνταγογραφηθεί από γιατρό. Ελπίζουμε να βρήκατε χρήσιμο αυτό το άρθρο πάνω στον τρόπο καταπολέμησης της αιμορρίτιδας σε μόλις 5 μέρες.